Του άρεσε η ζωγραφική και η φωτογραφία. Έτσι άρχισα να ασχολούνται με το φωτορεπορτάζ. Πια είχε δεχτεί ότι δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει πάλι ο σπουδαίος φωτογράφος που ήταν. Ήρθε εδώ πέρα ο Πέτρος, επειδή στην εκκλησία προσκύνησε, και μετά έφυγε, μετά δεν το ξαναείδαμε. Άνοιξε και το κατάπιε. Καλησπέρα σας. Και αυτό το βράδυ της Παρασκευής, τα νέα που έχουμε να σας πούμε είναι σημαντικά, είναι ευχάριστα, όπως κάθε Παρασκευή βράδυ τελευταία. Τελικά όλοι οι εξαφανισμένοι και οι αγνοούμενοι που μπαίνουν στο τούνελ της εκπομπής βρίσκονται μόλις πλησιάζουν την άκρη του. Πολύ φως πέφτει στις προσπάθειες που καταβάλλουμε, φίλοι μου, και αυτό χάρη στη δική σας, τη σημαντική, την πολύτιμη βοήθεια. Θα δούμε λοιπόν απόψε τον Θείο και την Ανιψιά να ανταμώνουν μετά από 25 ολόκληρα χρόνια εκεί στο λιμάνι του Πειραιά και θα τους έχουμε και εδώ κοντά μας στο στούντιο. Θα δούμε μια οικογένεια από ένα χωριό των Καλαβρίτων να βρίσκει στον αέρα, όπως λέμε εμείς εδώ, δηλαδή κατά τη διάρκεια της εκπομπής, την κόρη τη χαμένη που αγνοείται 4 ολόκληρα χρόνια. Και αυτήν στη συνέχεια θα την δούμε και θα την ακούσουμε. Όλα αυτά αμέσως μετά. Η υπόθεση με την οποία θα ασχοληθούμε αυτό το βράδυ είναι συγκλονιστική, θα έλεγα. Είναι μια ιστορία από αυτή που μόνο η μοίρα και η ίδια η ζωή γράφει. Αφορά ένα γνωστό φωτορεπόρτερ των Αθηνών, μια ευαίσθητη ψυχή, έναν ποιητή, έναν καλλιτέχνη, έναν ζωγράφο. Απομονώθηκε στην Αίγινα, γιατί πληγώθηκε από τη βία που έβλεπε τελευταία στην Αθήνα. Και εκεί που απομονώθηκε, χάθηκε. Θα μπούμε σε λίγο σε αυτό τον κύκλο του καλλιτέχνη, στον κύκλο του χαμένου ποιητή, και θα δούμε, φίλοι μου, κάποια περίεργα παιχνίδια και παράξενα της μοίρας, που πολλές φορές αυτά τα περίεργα παιχνίδια οδηγούν έναν άνθρωπο στην εξαφάνιση. Θα τα δούμε όλα αυτά, γιατί πραγματικά είναι πολύ συγκλονιστική αυτή η υπόθεση. Μας έχει όλους αναστατώσει, μας έχει συγκλονίσει. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να γυρίσουμε μια εβδομάδα πίσω και να σταθούμε στην Παρασκευή, στην προηγούμενη Παρασκευή, την Παρασκευή της Ελπίδας, την Παρασκευή των Θαυμάτων. Θα δούμε λοιπόν στο λιγόλεπτο βίντεο που θα ακολουθήσει πώς βρέθηκαν μετά από 25 ολόκληρα χρόνια Θείος και Ανιψιά. Εγώ δεν έκανα τίποτα σπουδαίο. Μία απλή ανακοίνωση έκανα εκεί στο ξεκίνημα της εκπομπής. Και βρέθηκαν. Μάλιστα είχαν βρεθεί και κατά τη διάρκεια της εκπομπής, αλλά νόμιζε η Ανιψιά πως είναι φάρσα και τελικά συναντήθηκαν. Θα τα δούμε λοιπόν όλα αυτά στο βίντεο το λιγόλεπτο που θα ακολουθήσει. Ο κύριος Κρυστάλης το επώνυμο, ο κύριος Κρυστάλης λοιπόν Λάμπρος, αναζητεί τα νύψια του, την Μαρία και τον Γιώργο Κρυστάλη του Θεοχάρη. Θα δούμε λοιπόν στο βίντεο, σε μια παλιά φωτογραφία, την ανιψιά του, την κυρία Μαρία Κρυστάλη, την βλέπετε ήδη. Την κυρία Μαρία Κρυστάλη σε μια παλιά φωτογραφία με τον τότε σύζυγό της. Τελικά, κύριε Λάμπρο, πραγματοποιήθηκε το όνειρό σας. Ναι, πραγματικά τη βρήκα, παιδιά, και ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Δεν το περίμενα ότι θα τη βρω. Ήταν τόσο, είχα τόσο απογοητευτεί, έψαχνα χρόνια ολόκληρα και κατόρθωσα να τη βρω. Χάρη σε εσάς, να είμαι και στην κυρία Νικολούδη. Και ευχαριστώ για όλα. Πώς αισθάνεστε που βρήκατε την ανιψιά σας? Δεν μπορώ να καταλάβω τη συγκίνηση που έχω, το οποίο μου έρχεται να κλάψω αυτή τη στιγμή. Τόσο πολύ. Για πείτε μου λίγο την ιστορία, πώς χαθήκατε? Λοιπόν, το 68 παντρεύτηκε. Εγώ έφυγα το 68 για Γερμανία. Πήγα Αμβούργο, έκατσα 10 χρόνια, γύρισα μετά από. Ήρθα το 71, μετά από 3 χρόνια ξαναγύρισα πάλι το 71. Τη βρήκα και έμεινε στις Ζευγές, σε κάποιο διόρροφο σπίτι συγκεκριμένα. Φεύγοντας για τη Γερμανία, τη στέλνω γράμματα. Τα γράμματα μου ήρθαν πίσω. Του πρώτου παίρνω ένα τηλέφωνο των αδερφών που ήταν στην Πουκινιά, έχει μαγάζι, ο οποίος έχει πεθάνει τώρα. Και το λέω, Παναγιώτη, τι έγινε με τα παιδιά να που βρίσκονται. Μου
Μου λέει η Μαρία έχει χωρίσει. Ναι, και δεν ξέρω λες συγκεκριμένα πού βρίσκεται. Και από τότε έχασα τα έγνοια της. Κάθε άδεια που ερχόμουν έψαχνα μήπως και τυχόν και τη βρω και ξέρω εγώ, δεν μπορούσα. Μέχρι σήμερα που βρέθηκε. Δεν μπορούσα να τη βρω με τίποτα. Τι ενέργειες είχατε κάνει όλα αυτά τα χρόνια? Έχω βάλει έμνησκα κανένα χρόνο στη Σαλαμίνα, έβαλα το σταθμό της Σαλαμίνας και 4-5 φορές και εδώ πάλι στην Αθήνα πήρα, στις 2-3 σταθμούς να πήρα, δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Ήταν κάτι που δεν περίμενα ποτέ να γίνει. Ήταν μια συνάντηση, πιστεύω, που είναι σπάνιο. Ένας θείος να ψάχνει τα νύψια του μετά από τόσα χρόνια. Βλέποντάς τον, ήταν σαν να είδα τον πατέρα μου πραγματικά. Πιστεύατε ποτέ ότι μπορείτε να βρείτε συγγενείς σας από μια εκπομπή? Να σας πω κάτι. Με αυτά που γίνονται τώρα με την κυρία Νικολούλη, έχω παρακολουθήσει πολλές εκπομπές. Και χαίρομαι. Και ειδικά τότε που βρήκε ένας κύριος τη μητέρα του, καθόμασταν και το βλέπαμε. Ήμουν πάλι στον Πειραιά και το βλέπαμε στο πέραμα με τη θεία μου. Και καθόμασταν και κλαίγαμε. Και λέμε ότι τι μπορεί να συμβεί στον άνθρωπο μετά από τόσα χρόνια. Και τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος όταν ψάχνει. Γι' αυτό, αν χάνουμε κάτι, πάντα να ψάχνουμε και πάντα μπορεί να βρούμε αυτό που ζητάμε. Έτσι πιστεύω. Είδαμε λοιπόν στο βίντεο, φίλοι μου, τη συνάντηση που έγινε στο λιμάνι του Πειραιά, του θείου και της Ανιψιάς μετά από 25 ολόκληρα χρόνια. Είναι πολύ συγκινητικές αυτές τις στιγμές και πραγματικά μας δίνουν ζωή εδώ στην εκπομπή. Γιατί είναι αυτό που λέγαμε και παλιότερα, ότι η ζωντανή εκπομπή μπορεί να κάνει θαύματα. Και τα βλέπουμε το ένα μετά το άλλο. Έχουμε όμως εδώ κοντά μας τους ήρωες αυτής της υπόθεσης. Είναι ο κύριος Λάμπρος Κρυστάλλης, τον οποίο παρακαλώ να έρθει και να καθίσει κοντά μου και με τα λουλουδάκια του. Αχ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι που πήγαν όλα καλά. Με μια βία ανακοίνωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καθίστε εδώ κοντά μου. Και βέβαια την κυρία Μαρία Κρυστάλλη, την ανιψιά σας, που ήρθε και από τη Σύρο για να βρει την οικογένειά της, τη χαμένη. Καλησπέρα. Χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω και από κοντά. Να είστε καλά. Και εσείς με τα λουλουδάκια σας. Ευχαριστώ πολύ. Έχω πει τα λουλούδια από τα λουλούδια στα λουλούδια δηλαδή. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Τα βάλουμε εδώ δίπλα να μας ομορφύνουν και το στούντιο. Το οποίο στούντιο το έχουμε κάνει σπίτι. Και για πείτε μου τώρα τα νέα σας. Έχετε ανταμώσει λοιπόν από την Κυριακή. Πώς είναι οι στιγμές αυτές? Είναι σημαντικές το να βρίσκεστε μετά από 25 ολόκληρα χρόνια? Πολύ σημαντικές. Είναι απίστευτο σημαντικές. Δεν έχουμε χωρίσει καθόλου σχεδόν. Και ούτε πρόκειται να χωρίσουμε. Θα είμαστε σχεδόν κάθε μέρα μαζί. Συνέχεια είμαστε μαζί. Ούτε την εγγόνα μου δεν προλαβαίνω να δω. Έρχεται ο θείος συνέχεια. Με παίρνει. Έλα πάμε σπίτι. Ήρθε ο θείος. Έλα πάμε σπίτι. Ήρθε η Μαρία. Η κόρη του. Πάμε, θέλουν να σε δούνε. Ήρθε ο θείος ο Γιώργος από τη Γερμανία, ήρθε από τα Γιάννενα. Πάμε. Και σήμερα τώρα μας περιμένουν όλοι. Πάντως είναι σαν να γεμίζεται όλες αυτές τις στιγμές που έμειναν άδειες 25 ολόκληρα χρόνια. Σίγουρα. Αυτό προσπαθούμε η να κάνουμε. Η αλήθεια είναι πως σας είχαμε βρει και κατά τη διάρκεια της εκπομπής από μία φίλη. Και ναι, μας είπε ότι μένετε στη Σύρο. Αλλά βέβαια μέσα στον πανικό του ζωντανού ήταν και αργά. Πιστέψατε ότι είναι και φάρσα. Και έτσι δεν μπορούσαμε να σας ακούσουμε στον αέρα. Η αλήθεια όμως είναι πως ο κύριος Λάμπρος αναζητούσε δύο ανήψια. Δύο ανήψια και βρήκε το ένα. Δυστυχώς. Μοίρα επιφυλάσσει χαρές και λύπες. Είναι κάτι που το θάνατο δεν μπορείς να τον αποφύγεις. Δυστυχώς. Δηλαδή ο αδερφός σας χάθηκε. Ο αδερφός μου σκοτώθηκε. Μάλλον τράταρε πέρσι στις 18 Ιουνίου και πέθανε στις 26. Και πάλι από το Sky. Το έλεγε το Sky, εγώ δεν το είχα ακούσει. Τον αναζητούσαν του συγγενείς για να τον αναγνωρίσει. Ορίστε. Ήταν στα ζήτητα δηλαδή. Ήταν στο βουδί 14 μέρες. Και κανείς δεν μπορούσε να τον βρει. Ναι, ναι. Αλλά κάπως έτυχε μετά και από τη γειτονιά του Κεσαριανή που έμενε, μας ειδοποιήσανε.
Και πάλι έφυγα από τη Σύρο για να έρθω να αναγνωρίσω τον αδερφό μου. Πάντως πριν άκουγα που σας έλεγε έτσι σαν να είναι, σαν μπέμπα.